suis heureux au nom de l'Institut français d'Athènes de vous accueillir à nouveau pour une table ronde discussion, débat autour de la pédagogie Freinet. J'ai souhaité, par rapport à la dernière table ronde, vous étiez venus très nombreux, que nous l'organisions sensiblement différemment parce que j'avais trouvé lors de la première table ronde que les interactions avec le public n'étaient pas suffisamment nombreuses et que le public n'était pas suffisamment associé au débat. Alors bon, moi je suis un peu comme Célestin Freinet, général, j'aurais bien aimé faire venir le public sur la scène, tout simplement. voilà, c'est pas trop possible à cause de la configuration de cette scène. Mais, le premier rang donc, est un panel représentatif du public. Et moi, qui ne suis pas un spécialiste de la pédagogie, je vais jouer le rôle simplement de l'honnête homme. C'est-à-dire freiner les uns dans leur élan, peut-être les interrompre, donner la parole au public et essayer de créer, si vous voulez, quelque chose peut-être de plus interactif, hein, répondant en cela à la pédagogie de la liberté, qui est celle qui est prônée dans ce très très beau film. Voilà, puisque le public est là, et le public n'est pas là simplement pour être passif, mais il est là pour jouer son rôle et apporter lui aussi son sentiment. Voilà, écoutez, donc merci d'être venu à nouveau très nombreux. Donc deux de nos panélistes étaient là la dernière fois, Denis Morin et Olivier Franco. Bon, donc merci d'être revenu. Je crois qu'ils ont senti que quelque chose se passait en Grèce. Donc maintenant, on ne peut plus les empêcher de venir. Ils sont là à chaque fois, là tous les deux. Donc merci à nouveau d'être là. Monsieur Angelo Patsias, merci d'avoir fait le déplacement. Vous nous expliquez tout à l'heure comment vous avez vous-même mis en place un certain nombre d'éléments dans l'école que vous avez créée, hein, éléments pédagogiques modernes, interactifs et qui sont à l'image de ce que vous voulez faire autrefois, c'est Célestin Freinet. Voilà, et puis Michaelis Papadopoulos, vous arrivez de Chypre, bon, vous êtes bien connu de notre public, merci d'avoir accepté de venir nous rejoindre. Hein? Voilà, écoutez, je crois que je vous donne la parole en premier, et puis on démarre tout de suite, puisque vous avez souhaité vous exprimer en premier. Je vous laisse la parole, monsieur. Merci à l'Institut français qui m'a invité à participer à une conférence en cours en frénétique qui m'a beaucoup, ça m'a donné beaucoup de plaisir parce que à Aix-en-Provence, depuis les années 70, j'ai participé à un congrès de l'école Freinet de l'éducation moderne. Et j'ai été très, très, très ému de ça. Mon éducation française m'a permis de mettre en place à Chypre, pendant que psychologue scolaire, beaucoup de programmes, de projets qui sont inspirés du père de la psychologie française d'Henri Vallon, qui disait qu'il faut adapter l'école à l'enfant et pas l'enfant à l'école seulement. C'est une utopie, ça aussi, ni longue à l'égard. Sinon, j'ai pris conscience que je parle français. Alors, όπως ένας καλός δάσκαλος πριν να διδάξει ένα αντικείμενο εξηγεί γιατί το διδάσκει και ποια είναι η χρησιμότητά του. Θα ήθελα να πω δύο λόγια γιατί σήμερα πρέπει να επιστρέψουμε
στο Φρενέ, μαζί με τον Πάολο Φρέιρε και διάφορους άλλους παιδαγωγούς πρωτοπόρους. Η παιδαγωγική Φρενέ, λοιπόν, είναι μια απάντηση στη ψυχική ορφάνεια του νεοφιλελεύθερης ιδεολογίας. Εν αρχή επίησεν, στην αρχή η ποίηση. Θα σας διαβάσω, να μου επιτρέψετε, γιατί είναι σύμφυτο με την ιδεολογία του Φρενέ, παρότι είμαι δασκαλοκεντρικός. Θα διαβάσω ένα ποίημα που έγραψα για τη συνεδρία του Καθηγητικού Συλλόγου, η οποία στην Λεμεσό, η οποία καταδίκασε ένα παιδί Δευτέρας Λυκείου, τρίτη φορά κατόπιν έκθεσης δικής μου, που συνιστούσα επίκαια, τον καταδίκασε να μείνει στην ίδια τάξη και να βγει από το σχολείο. Φθόνος, φόβος και φόνος στον Καθηγητικό Σύλλογο, εφηβική κατάθλιψη, πιθανές αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές, διάγνωση ψυχολόγου. Ακούστηκε ένας πυροβολισμός, ο ψυχολόγος νεκρός. Η ομάδα υποξώνιων καταστροφών απαγγέλει το κατηγορητήριο. Στη συνέχεια, αφού ανέσυραν τα καλά σνίκοφ τους, άρχισαν να πυροβολούν. Αυτοί που δεν ξέρουν να μιλούν, αυτοί που αρνούνται να σκεφτούν, αυτοί που δεν ξέρουν να αγαπούν, τον εαυτό τους μισούν, το παιδί που είναι μέσα τους θωνούν και πυροβολούν. Και το πυροβολούν. Με την αφέλεια τους αναχείρας χειροκροτούν τον θάνατό τους. Η μειοψηφία των δασκάλων, σαν τον Άγγελο, εξερχόμενοι της αιθούσης, διερωτήθηκαν. Οι πτωχοί συνάδελφοι δεν κατάλαβαν πως δεν πρόκειται για φόνο, αλλά για αυτοκτονία. Δεν υπάρχει μέλλον για την ποίηση, εάν δεν γίνει ποίηση το μέλλον του ανθρώπου. Και εγώ προσθέτω, δεν υπάρχει μέλλον για τον άνθρωπο στο λεπροκομείο του χρηματιστηρίου. Ο Ελίτης μας είχε προειδοποιήσει της λέπρας πρώτο σύμπτωμα το χρήμα. Το σχολείο που ονειρευόμαστε, που μας έμαθε ο Σελεστάν Φρενέ να ονειρευόμαστε, είναι αυτό που καλείται να μας απελευθερώσει από το την ήττα του χρηματιστηρίου και στη θέση του να βάλει το ωραιότερο γράμμα του ελληνικού αλφαβήτου, το ωμέγα. Και πάλι οι μεγάλοι μας ποιητές, Ελίτης και Εμπειρίκος, μας δείχνουν τον δρόμο. «Πάρε τη λέξη μου», λέει ο Ανδρέας Εμπειρίκος, «δώσε μου το χέρι σου». Μέσα σε αυτή τη διπλή κίνηση, λέει ο Οδυσσέας Ελίτης, βρίσκεται διατυπωμένη με τη μεγαλύτερη δυνατή συντομία η αντίληψη που βγάζει από τον άνθρωπο τον ποιητή. Αυτό προσπαθούσε να βγάλει και ο Σελεστάν Φρενέ. Μια συναλλαγή επιτέλους, συνεχίζει ο Ελίτης, εκτός εμπορίου. Δίνεις και παίρνεις χωρίς ούτε να πουλάς, ούτε να αγοράζεις. Αν υπάρχει κάτι που περνάει από χέρι σε χέρι, είναι η ανθρωπιά. Ο Σελεστάν Φρενέ ήταν ένας ποιητής της παιδαγωγικής. Ποιητής μιας νέας παιδαγωγικής, η οποία εξακολουθεί να είναι νέα, που βασίζεται στη συνεργατικότητα, την αλληλοβοήθεια, τη συλλογικότητα και όχι στον ανταγωνισμό του κατεστημένου σχολείου που προετοιμάζει για την κοινωνία της αγοράς και όχι της ανθρωπιάς. Η παιδαγωγική ποίηση του Φρενέ είναι σήμερα παραποτέ άλλοτε επίκαιρη, αφού το δημοκρατικό σχολείο και συνακόλουθα η δημοκρατική κοινωνία αποτελούν ζητούμενο στο σημερινό κόσμο που βιώνει την χρηματιστηριακή τρομοκρατία. Η νεοφιλελεύθερη ουτοπία, όπως έλεγε ο Πιέρ Μπουρντιέν, πραγματοποιείται μέσα από την καταστροφή όλων των πολιτικών συλλογικών δομών που θα μπορούσαν να εμπορίσουν τη λογική της καθαρής αγοράς. Καταστρέφονται
όλες οι ομάδες εργασίας συνδυασμένες με την ατομικοποίηση των μισθών και των καριέρων, ατομικοποίηση των εργατών, συλλογικές δομές που υποστηρίζουν τα δικαιώματα των εργαζομένων, συνδικάτα, σύλλογοι, συνεταιρισμοί, ακόμα και η ίδια οικογένεια μέσα από τη συγκρότηση των αγορών κατά ηλικιακές ομάδες. Σε μια κοινωνία που προωθεί την και παράγει την αποξένωση και την ορφάνεια, η παιδαγωγική της συνεργατικότητας και της συλλογικότητας του ΦΕΝΕ είναι πλέον επιδακτική ανάγκη. Τα ορφανά των συλλογικοτήτων μπροστά στις, βλέπουμε να αναζητούν την αυτοικανοποίηση μπροστά στις οθόνες ή καταναλώνοντας ουσίες και διάφορα παραψυχολογικά, μεταφυσικά, μεταθρησκευτικά λουλούδια που ανθίζουν στο νεοφιλελεύθερο ιδεολογικό τοπίο. Οι coaches, οι ψευδοθεραπευτές, οι γκουρού, οι manager μας καλούν να μάθουμε να είμαστε ο εαυτός μας για να μπορέσουμε να πουλήσουμε ακόμα και τον ίδιο μας τον εαυτό στην αγορά εργασίας. Μπροστά σε αυτή την ιδεολογική επίθεση του νεοφιλελευθερισμού, ο σχολικός θεσμός εξακολουθεί να αναπαράγει τις κοινωνικές ανισότητες και να διοχετεύει τις αξίες του ανταγωνισμού, του ελιτισμού και της αριστείας, της επίδοσης. Εκτός από την ψυχική ορφάνεια που βιώνει ο σημερινός πολίτης της νεοφιλελεύθερης τάξης πραγμάτων, το ίδιο το σχολικό σύστημα τροφοδοτεί αυτή τη μοναχικότητα και την ατομικοποίηση των μαθητών υπηκόων. Η επάνωδος στο ΦΕΝΕ είναι η κατεύθυνση που μας υποδεικνύουν τα αποτελέσματα των επιστημονικών ερευνών, ιδιαίτερα αυτά που αφορούν στη βία και στη θυματοποίηση στο σχολείο. Ο Γάλλος καθηγητής και φίλος Eric Depardieu, πρόεδρος του Διεθνούς Παρατηρητηρίου για τη Βία στο Σχολείο, στο μνημόνιο έργο του 10 εντολές για τη Βία στο Σχολείο, κατέληξε στα πρώτα συμπεράσματα. Πρώτον, το σκεπτικό της εκπαίδευσης που προτείνουμε στοχεύει στην ανάπτυξη ικανοτήτων ρουτίνας εργασίας, λιγότερο ατομικιστικών. Ακόμη, αυτή η σημαντικότητα του συλλογικού εκπορεύεται από αυτά που είπαμε για το συγκείμενο. Κανένας σοβαρός αγώνας κατά της βίας δεν είναι δυνατός χωρίς την προετοιμασία της σχολικής κοινότητας, γιατί δεν θα μπορέσουμε να το κατορθώσουμε με μόνο τον καθημερινό μας ηρωισμό του δασκάλου. Δεύτερο, μεταξύ των θεωρητικών γνώσεων είναι απαραίτητος ο στοχασμός πάνω στις αξίες της εκπαίδευσης για να θυμηθούμε την ανάγκη για συνοχή ώστε να δομηθεί μια αποτελεσματική ομάδα για αυτές τις αξίες αποτελεσματική, όχι για τις επιδόσεις. Αυτές οι αξίες είναι η δημοκρατία, η συνεργατικότητα, η ενσυναίσθηση και ο αυτοσεβασμός. Υπάρχει μια πολύ δυνατή σχέση μεταξύ του σχολικού κλίματος και της βίας στο σχολείο. Στο σημείο που το σχολικό κλίμα, μας λέει ο Depardieu, θεωρείται από μερικούς ως ένα μέρος της ίδιας της βίας στο σχολείο. Τέταρτο, η ομαδική ζωή, έννοια της κοινότητας, οι αξίες που μοιράζονται οι εκπαιδευτικοί, οι θετικές προσδοκίες τους για την επιτυχία των μαθητών, η ύπαρξη κοινών δραστηριοτήτων οι οποίες διατηρούν ένα υψηλό επίπεδο ταύτισης με τη σχολική μονάδα, το πνεύμα της συλλογικότητας μεταξύ των εκπαιδευτικών και οι τεχνικές ικανότητες του διευθυντή, οι ηγετικές ικανότητες του διευθυντή. Ένα συνεργατικό στυλ που επιτρέπει την μια ισχυρή δέσμευση των μαθητών. Η ποιότητα της ομαδικής ζωής και των σχέσεων μεταξύ των εκπαιδευτικών και μεταξύ των εκπαιδευτικών και των μαθητών έχει υψηλή προγνωστική αξία για τις διαφορές που παρατηρούνται μεταξύ των σχολικών μονάδων στο ζήτημα της θυματοποίησης των μαθητών και των εκπαιδευτικών.
Τα ερευνητικά αποτελέσματα στα οποία κατέληξαν οι έρευνες διεθνώς για το θέμα της βίας και της θυματοποίησης μαθητών και εκπαιδευτικών έχουμε επιβεβαιώσει πριν μερικά χρόνια στην Κύπρο σε μεγάλη παγκύπρια έρευνα που αφορούσε και είχε δείγματα από εκπαιδευτικούς και μαθητές της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας. Εκείνο που βρήκαμε λοιπόν είναι ότι το όσο πιο θετικό είναι το σχολικό κλίμα, τόσο πιο μειωμένες είναι οι συμπεριφορές βίας. Και αντιθέτως, όσο πιο αρνητικό είναι το κλίμα, τόσο πιο αυξημένες είναι η βία και η θυματοποίηση. Ζούμε έναν πολιτισμό, μια εποχή όπου η βία είναι παντού. Το σχολικό κλίμα παραπέμπει σε αξίες και συναισθήματα, σε στάσεις και σηματοδοτεί το σεβασμό που υπάρχει για τον καθένα, καθώς και την εκπαιδευτική αποστολή. Και τελειώνω και δίωσα. Je parlais trop, mais comme je suis un ancien psychologue et un petit nouveau poète, je commencerai par ça. On va continuer par présenter certains projets qu'on a fait à Chine, par Pierre de Samas. Milo, Ramika. Merci. Voilà, Monsieur Patias, si vous voulez peut-être poursuivre maintenant avec un exemple, avant de demander à la salle de réagir à vos deux interventions. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Είναι τέλεια να βρίσκεις εδώ. Και η ταινία ήταν υπέροχη. Και μια και είναι έτσι περιβάλλον φρενέ εδώ πέρα, πρέπει να πω μια ειδική ιστορία για το συγκεκριμένο, διότι όταν ήμουν πρωτοετής, είχαν έρθει στη σχολή κάποιες φοιτήτρες, οι οποίες είχαν επιστρέψει από μια επίσκεψη σε ένα σχολείο φρενέ. Λοιπόν, θυμάμαι ότι τις άκουσα με πάρα πολύ χαρά, αλλά επειδή εγώ ήμουν της παιδαγωγής του Φραπέ τότε, συγκεκριμένα, ξέχασα πάρα πολύ σύντομα το τι λέγανε και κυρίως το όνομα του Φρενέ. Οπότε, περνώντας τα χρόνια και ψάχνοντας να βρούμε έτσι πράγματα που μ' αρέσουν, ας πούμε, στο παιδαγωγικό κομμάτι, έψαχνα να θυμηθώ ποιος είναι αυτός που λέγανε. Οπότε έπεσα στον Φρέιρε, έπεσα σε Ρενέ, έπεσα σε Ρουσό, σε Φρενέ ποτέ. Λοιπόν, μέχρι που πριν από λίγα χρόνια που επικοινωνήσαμε εδώ με την ομάδα του Σκασιαρχείου και μου λέει, αυτά που κάνετε εκεί στο Πουρφορά μοιάζουν πολύ, λέει με το Φρενέ. Λέω, ναι, αυτός είναι. Κάτι μου λέει το όνομα. Λοιπόν, και ήταν μια πολύ ευχάριστη σύμπτωση λοιπόν όλο αυτό. Και πράγματι, κοιτώντας κάποια πράγματα μετά από τις μεθόδους του Φρενέ, τέριαζαν πάρα πολύ. Και με μεγάλη χαρά, ας πούμε, είδα και τώρα την ταινία, ήταν εξαιρετική. Οπότε, μιας και το θέμα τώρα εδώ είναι και για την δημοκρατικότητα και την ελεύθερη σκέψη σε ένα σχολείο. Εμείς αυτό που κάναμε στο Φουρφορά, ουσιαστικά για να τονώσουμε αυτό το δημοκρατικό στοιχείο, ήταν δύο πράγματα. Βασικά, θεωρήσαμε τη δημοκρατικότητα ως δύο διαφορετικά στοιχεία. Ένα, το κομμάτι της δημοκρατικότητας που έχει να κάνει με την επιλογή αποφάσεων, με το τι θα κάνουμε ως σχολική μονάδα, τι θα κάνουμε παιδαγωγικά, το οποίο έχει να κάνει με τους μαθητές να συμμετέχουν στη διαδικασία. Για αυτό το κομμάτι, λοιπόν, της ισότητας στη διαχείριση του σχολείου, πήραμε την τεχνική του Σάμα Χιλ έτσι όπως ήταν, και την εφαρμόσαμε κάπως αντίστοιχα, θα σας το πω λίγο αργότερα. Τώρα, όσον αφορά και το άλλο στοιχείο βέβαια της δημοκρατικότητας, ήταν και ένα σχολείο το οποίο θα έπρεπε. Ένα δημοκρατικό σχολείο πρέπει να δίνει ίσες ευκαιρίες σε όλους. Από την άποψη ότι το κάθε παιδί, ανεξάρτητα από πού έρχεται, ποιο είναι το προφίλ του, τι ικανότητες έχει, να μπορεί στον ίδιο χώρο, στο ίδιο σχολείο, να βρει τον εαυτό του, να εξελίξει τα χαρίσματα και τα ταλέντα του όσο περισσότερο μπορεί.
Έτσι λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι ουσιαστικά διαφοροποιήσαμε όλη την εκπαιδευτική διαδικασία και περάσαμε σε μια διαθεματική προσέγγιση, όπου όλοι εκεί πέρα μπορούσαν να βρουν το στοιχείο τους και το κομμάτι τους. Ωστόσο, αυτό που καταλαβαίναμε συνέχεια είναι ότι οι ιδέες από μόνες τους ή κάτι που θες να κάνεις δεν έχει κανένα νόημα αν εσύ δεν είσαι αυτό που θες να κάνεις ή τουλάχιστον άμα δεν προσπαθείς πάρα πολύ να γίνεις αυτό που θέλεις να γίνουν και τα παιδιά. Και μάλιστα η προσπάθεια αυτή είναι πολλές φορές και που τραβάει τα παιδιά να γίνονται καλύτεροι. Δηλαδή, όταν ένας δάσκαλος στέκεται μπροστά στα παιδιά χωρίς να ξέρει ουσιαστικά και λέγοντας ότι θέλω να βαδίσω αυτόν τον δρόμο, δεν ξέρω πώς ακριβώς γίνεται, θα το βρούμε παρέα. Είναι μια απίστευτη εκπαιδευτική διαδικασία τελικά όλο αυτό. Οπότε έχουμε αυτά τα δύο πράγματα. Το κομμάτι λοιπόν του σχολικού συμβουλίου το ξεκινήσαμε όταν ήμασταν στο σχολείο 4 χρόνια. Οπότε μας ξέρανε και ξέραμε τα παιδιά, είχαν πάρει μια ιδέα από το ποιοι είμαστε και τι ακριβώς ζητάμε από τον εαυτό μας. Οπότε ξεκίνησε με ένα συμβούλιο που ήταν τα 4 παιδιά της 6 δημοτικού συντονιστές. Και για να μιλήσουμε πρέπει να σηκώνουμε το χέρι και εμείς οι δάσκαλοι. Τα παιδιά παίρνανε αποφάσεις όσον αφορά τους κανόνες του σχολείου, όσον αφορά το τι παιδαγωγική ρότα θέλανε να τραβήξουμε. Ήταν μια εντυπωσιακή διαδικασία η οποία εξελισσόταν αργά-αργά. Τα πρωτάκια τις πρώτες φορές του συμβουλίου σήκωναν το χέρι του, τις σήκωναν κι άλλοι, χωρίς να ξέρουν τι ακριβώς γίνεται. Όμως πάρα πολύ γρήγορα μπήκανε στο νόημα. Και μάλιστα τη δεύτερη χρονιά μπήκαν και τα προλήπια και τα νύπια στο Συμβούλιο. Αυτό σημαίνει δηλαδή ήμασταν 60 ψυχές, με εμάς τους 5, ας πούμε 65, να κάνουμε το Συμβούλιο με τον καθένα να λέει αυτό που σκέφτεται. Ήταν πολλές φορές δικαστήριο, ήταν πολλές φορές ψυχοθεραπεία, ήταν πολλές φορές τα πάντα. Ο αντίλογος που συναντήσαμε για αυτό το Συμβούλιο ήταν, αυτό γινόταν κάθε Παρασκευή, μια συγκεκριμένη ώρα της ημέρας, ήταν η κοινόχρηστη ώρα της εβδομάδας. Αυτό που συναντήσαμε σαν λίγο ήταν ένας δάσκαλος εκεί, κριτικός, μας είπε, λέει, αυτό λέει, που κάνετε είναι σαν να δίνετε, λέει, το αμάξι από ένα αγροτικό στα κοπέδια και να σου πείτε, λέει, οδηγείτε, λέει, και φύγετε, ας πούμε. Και αυτό προσπαθούσε να στεναχωρέθηκα να το άκουσα αυτό, γιατί βλέπαμε ότι πήγαινε πάρα πολύ καλά, μας το είχε πει αυτό, αφού είχαμε κάνει καμιά σαρανταριά συμβούλια. Οπότε, αυτό, μετά προσπάθησα να δικαιολογήσω αυτόν τον άνθρωπο και πράγματι, όταν ένας ενήλικας ακούει γι' αυτό, ίσως του γεννηθούν τέτοιου είδους σκέψεις. Γιατί πολύ απλά οι μεγάλοι έχουμε μια αντίληψη διαφορετική της δημοκρατίας από αυτή που έχουν τα παιδιά. Δηλαδή, για τους μεγάλους, δημοκρατία είναι αυτό που λένε οι πολλοί, και δεν πειράζει αν και κάποιοι λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι απόλυτα στεναχωρημένοι με αυτό που γίνεται. Στα παιδιά δεν ισχύει αυτό. Παραδείγματος χάρη, αν από τα 60 παιδιά, τα 55 ήθελαν κάτι και βλέπαν ότι τα 5 είχαν βάλει μαύρη πλερέζα για αυτή την απόφαση, γυρνούσαν στα 5 αυτά παιδιά και τους ρωτούσαν γιατί δεν είστε OK με αυτό. Οπότε και μπορούσε για 5 άτομα ουσιαστικά να μην γίνει. Ή αν πέρανε κάποια απόφαση η οποία είχε να κάνει με τα διαδικαστικά του σχολείου, παραδείγματος χάρη, όταν βγαίνει πάλι έξω στον δρόμο να ρωτάμε, να μην ρωτάμε τους κύριους για να πηγαίνουμε να την παίρνουμε, τότε γερνούσαν σε εμάς και λέγανε έχετε θέμα με τον νόμο σε αυτό το πράγμα να ισχύει, ας πούμε. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, τα παιδιά έχουν μια πολύ διαφορετική αντίληψη του τι πάει να πει η δημοκρατία. Και αυτά που ανοίχθηκαν εκεί, μιλάμε ζητήματα τώρα τσακωμούς, ρατσιστικά, τέτοια όλα αυτά, λύνονταν όλα εκεί με έναν τρόπο που εμείς οι μεγάλοι δεν θα μπορούσαμε με τίποτα να διαχειριστούμε. Οπότε αυτό στο κομμάτι του συμβουλίου και μετά έχουμε χρόνο να πούμε κι άλλα. Στο κομμάτι τώρα της διαθεματικότητας έπρεπε οπωσδήποτε να αλλάξουμε και τον τρόπο που κάνουμε το μάθημα. Δηλαδή ήταν παιδιά που κουνιόντουσαν και σκεφτόντουσαν, ήταν παιδιά τα οποία βαριόντουσαν να είναι στο μάθημα. Οπότε εμείς βαριόμασταν να είμαστε στο μάθημα. Οπότε έπρεπε να φτιάξουμε κάπως την κατάσταση έτσι ώστε να είναι ένα ζωντανό δημιουργικό περιβάλλον. Έτσι λοιπόν πήραμε τους στόχους του αναλυτικού προγράμματος και τους βάλαμε μέσα σε σενάρια που εμάς μας ενδιέφεραν και ενδιέφεραν και στα παιδιά. Παραδείγματος χάρη, αυτό το εργαστήριο που θα γίνει αύριο, το Jurassic Park. Είμαι φανατικός. Αυτό λοιπόν ήταν δύο εβδομάδες project για τα παιδιά όσον αφορά την παλαιοντολογία και τους δεινοσαύρους, παραδείγματος χάρη. Πώς θα στήσουμε μια απικία στον Άρη ή να χτίσουν τα αξοκλήσια του χωριού τους σε μακέτες. Τέτοια πράγματα. Έτσι λοιπόν μεταμορφώθηκε και όλη η εκπαιδευτική διαδικασία με τέτοιο τρόπο ώστε όλοι να βρίσκουν το κομμάτι τους εκεί.
Στο τέλος όλων αυτών δεν υπήρχε καλός και κακός μαθητής. Ήταν μια εξαιρετική να δουλέψει αυτό. Άμα ρωτήσει ποιος είναι ο καλύτερος μαθητής, εντάξει, τα παιδιά δεν θα ξέρανε να σου πούνε ποιος είναι. Γιατί πολύ απλά ο καθένας ήταν καλός στο κομμάτι του και δούλευε πάρα πολύ σκληρά για να είναι καλός σε αυτό που του άρεσε. Οι γονείς δεν ενδιαφέρονταν πια για τους βαθμούς, γιατί βλέπανε τα παιδιά τους με πείσμα να στοχεύουν πάνω στο ενδιαφέρον τους. Και εμείς ήμασταν παρακολουθάμε. Και θέλω έτσι να κλείσω αυτό το κομμάτι που μιλάμε. Με μια τάκα που είπε ένας φίλος μου και νομίζω ότι βρίσκω πάρα πολύ σωστή για το τι πρέπει να κάνει το σχολείο. Και το έκανε παραλληλισμό με την οδήγηση. Όταν λέει πας να μάθεις να οδηγείς, δεν μαθαίνεις να οδηγείς από το Σύνταγμα στην Ομόνοια και από την Ομόνοια στο Σύνταγμα. Μαθαίνεις να οδηγείς το αυτοκίνητο. Έτσι λοιπόν πρέπει να είναι και το σχολείο. Δεν πρέπει να μαθαίνουμε έναν προορισμό που θα πάμε. Πρέπει να μαθαίνουμε τη μέθοδο και από εκεί και πέρα όλη η ζωή θα μας ανοιχτεί μπροστά μας και δεν υπάρχει καμία δυσκολία. Θα την αντιμετωπίσουμε όλοι με ευτυχία, τη χαρά και αισιοδοξία. Και αυτά. Merci pour cette très belle communication. Est-ce qu'on peut demander à la salle, au panel représentatif, déjà de réagir peut-être à ces deux premières communications? Par quoi l'OTSS? Πόσο κρατάει κάθε Παρασκευή η συνάντηση ή το συμβόλαιο, εντάξει, παρακαλώ. Αυτό δεν είχε ωράριο, γιατί υποτίθεται ότι πρέπει να προλάβαιναν να υποθούν όλα. Από μισή ώρα μέχρι μια μισή ώρα, ανάλογα πόσο έπαιρνε. Δηλαδή, τα παιδιά θέλαν πάρα πολύ να είναι εκεί μέσα. Δηλαδή, ακόμα και όταν είχαν θέματα, σκαρτίζονταν θέματα. Πώς θα περάσουν αυτή τη εβδομάδα. Οπότε τους άρεσε σαν διαδικασία. Ευχαριστώ. Κάποια άλλη ερώτηση? Θα ήθελα να ρωτήσω συμπληρωματικά με την ερώτηση της συναδέλφου εάν το θεσμικό πλαίσιο της Κύπρου, του εκπαιδευτικού συστήματος της Κύπρου σας επιτρέπει να εντάξετε μέσα το σχολικό συμβούλιο. Εγώ είμαι στην Κρήτη, ήμουνα, δεν είμαι στην Κύπρο. Αυτό που μας λέτε είναι στην Κρήτη. Ναι, στην Κρήτη. Στην Κρήτη, σε δημόσιο σχολείο. Ναι. Σε τετραθέσιο, είναι ο Φουρφοράς, συγγνώμη δεν είπα πιο πριν. Ο Φουρφοράς είναι ένα τετραθέσιο, ορεινό σχολείο τριθέσιο και τετραθέσιο είναι αργότερα, 45 παιδιών, 60 μαζί με το Ιππιαγωγείο, στο ΡΕΠ. Πολύ ωραία. Υπήρξε κάποια αντίδραση από τις οικογένειες, από τους γονείς των παιδιών, από κάποιους συναδέλφους, από τις προϊστάμενες υπηρεσιακές αρχές? Όχι. Όχι. Ήταν εις γνώση τους? Πολύ ωραία. Πολύ πρωτοποριακό, γιατί αν μιλάτε για δημόσιο σχολείο ελληνικό στην Κρήτη, ασφαλώς το θεσμικό μας πλαίσιο δεν μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να το κάνουμε αν θέλουμε να σταθούμε στα αυστηρά τυπικά πλαίσια. Και εμείς θα θέλαμε πολύ στην Αθήνα να το κάνουμε. Έχουμε προβληματιστεί πολλές φορές οι συνάδελφοι αν θα το κάνουμε αυτό, αλλά σκοτάφτουμε στο ότι δεν προβλέπεται από το νομικό πλαίσιο και έχουμε και τους γονείς οι οποίοι παρακολουθούν στενά το έργο μας και φοβόμαστε ότι θα υπάρξουν αντιδράσεις. Αυτό τώρα σε πρακτικά, δηλαδή θα μπορούσε να. Για δημοτικό μιλάμε τώρα. Για δημοτικό μιλάμε. Ναι, πρακτικά θα μπορούσε να είναι μια ένωση ευέλικτων ζωνών, ας πούμε. Ναι, επειδή μου είπατε ότι το κάνετε σε κεντρικό επίπεδο, ως σχολείο μου είπατε. Ναι, σχολικό συμβούλιο που συμμετέχουν παιδιά από όλες τις τάξεις. Ναι, στο πλαίσιο του τμήματός μου, ασφαλώς και το κάνω. Αλλά μιλάμε τώρα σε επίπεδο σχολείου. Ναι, στην ευέλικτη ζώνη όλων των τμήματων λοιπόν, που είναι μια συγκεκριμένη ώρα, μας έρθει όλο το σχολείο και κάνει. Ωραία, είστε πολύ ευτυχείς που είστε μια ομάδα συναδέλφων εμπνευσμένων. Ασφαλώς και ο προϊστάμενος του σχολείου εννοώ ότι είναι του Υγείου Πνεύματος και είστε τυχεροί που έχετε βρεθεί σε αυτή την ομάδα. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Να πούμε κάτι. Μιλάμε βέβαια για το γνωστό σχολείο του Φουρφουρά, έτσι, το οποίο είναι και πια διεθνώς αναγνωρισμένο και έχει αναφορές. Έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος από επιστήμονες να το επισκεφθούν. Ο Άγγελος εκείνα τα χρόνια ήταν διευθυντής στο σχολείο αυτό και όλη η ομάδα βέβαια ήταν όλοι συνεργάτες, όπως μας δίνει πολύ καλά να καταλάβουμε. Άρα λοιπόν πρόκειται για μια ξεχωριστή περίπτωση που όμως ευτυχώς έχει αρχίσει και έχει τους κλόνους της. Έχουμε τον φίλο τον Τρίφωνα τον Σπυρόπουλο, που είναι μέλος του Σκασιαρχείου.
φτιάχνει το στη Χάσο και εκείνο σε μικρό σχολείο εκπομπή των παιδιών, τον Καραβόνερο, Καραβόνερο FM, ταινία, όπως έκανε και ο Φρενέ με τους μαθητές του, πάρα πολλά πράγματα. Είναι γι' αυτό και πολλά άλλα σχολεία, έτσι μικρά που ξεκινάνε. Τα μικρά σχολεία είναι πιο αισιόδοξο το ότι μπορούν να κάνουν κάτι, είναι πιο ευέλικτα. Υπάρχει κάποια ερώτηση, να δεις και εγώ κάτι μετά. Καλησπέρα. Μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι μιλάμε για μικρά σχολεία και συγκριτικά με την αναφορά του συναδέλφου που μίλησε για τα φιναϊκά. Το γεγονός είναι ότι τα περισσότερα σχολεία είναι πολύ άριθμα και πολύ στριμώχωρα. Δεν μας φτάνει ούτε το προάβλιο. Η πρώτη μου ερώτηση, θα υπάρξει κάποιο μοντέλο, κάποια αναφορά, κάποια πρόταση για μεγαλύτερα σχολεία? Θεωρείτε ότι θα μπορούσε να εφαρμοστεί ένα τέτοιο μοντέλο σε μεγαλύτερα σχολεία? Και η δεύτερη μου ερώτηση, γιατί μιλάμε μόνο για το Φρενέ όταν και ο Κόβατς, στα πλαίσια ενός γκέτο, έκανε ακριβώς το ίδιο. Μιλάμε για δημοκρατία μέσα σε ένα ορφανοτροφείο ενός γκέτο. Ένα μοντέλο καθαρά εκπαιδευτικό. Κόρτσακ, με το Κόρτσακ. Κόρτσακ, ναι. Συγγνώμη, Κόρτσακ, συγγνώμη. Είμαι και κουρασμένη, είχα μία δύσκολη μέρα στη σχολή. Ζήτω συγγνώμη. Έχουμε, να σας πω ότι έχουμε κάνει και γλυό. Μία τελευταία αναφορά. Επειδή είμαι μουσικός, δεν είμαι δασκάλα, δεν έχω αυτό το αντικείμενο. Θα ήθελα να δηλώσω πόσο χαρούμενη είμαι που ανακάλυψα το European School Radio που κάνει κάτι αντίστοιχο στον κλάδο της μουσικής. Δήλωνα πολύ μεγάλη φαν και για όσους δεν το έχουν ανακαλύψει, προτείνω να συμμετέχουν σε δράσεις, να ψάξουν να βρουν τι είναι, γιατί το συγκεκριμένο, η συγκεκριμένη δράση δεν βοηθάει μόνο στη μουσική, βοηθάει σε πάρα πολλά αντικείμενα εκτός από τη μουσική. Επίσης, δηλώνω πολύ μεγάλη φαν, προσπαθώ να προμοτάρω το εξής. Η μουσική δεν είναι... Οι τέχνες, μάλλον, και η μουσική κυρίως, τι ρόλο παίζουν μέσα σε ένα τέτοιο σχολείο, δεδομένου ότι έχει αποδειχθεί κατά κόρον πως η μουσική προάγει κάθε κεφαλική δραστηριότητα, προπονεί το μυαλό εντελώς διαφορετικά. Και το ήθος επίσης. Δεν θεωρώ τυχαίο ότι τα μουσικά σχολεία δεν έχουν δείγματα bullying, δεν έχουν δείγματα βίας και ψυχολογικής αλλά και σωματικής. Ευχαριστώ πολύ. Είπα πολλά, συγγνώμη, αν μπέρδεψα. Θα μπορούσα να αναφέρω το παράδειγμα της Κύπρου, που είναι από διαφορετική μεριά έρχεται η μεταρρύθμιση. Και εγώ ήμουνα από τους πρώτους εκπαιδευτικούς ψυχολόγους. Στην Κύπρο υπάρχει η υπηρεσία εκπαιδευτικής ψυχολογίας. Και μας προσπαθούσαν οι δάσκαλοι να δούμε τα προβληματικά παιδιά. Ένα παιδί έχει μαθήσει αυτές τις δυσκολίες, έχει το τάδε, το τάδε. Ξέρετε, αυτές τις επικέντρες και τις, το ΔΕΠΗ, η διαταραχή ελαττωματικής προσοχής, κάτι που δεν υπάρχει στην πραγματικότητα, γιατί ο Λέον Έιζενμπεργκ που το ανακάλυψε καθηγητής παιδοψυχιατρικής στο Χάρβαρντ 3 χρόνια πριν πεθάνει, είπε, ξέρετε, είναι μια κατασκευαστήσα αρρώστια, διαταραχή η οποία μας βοηθούσε να πουλούμε το φάρμακο. Το έχω στο καινούργιο μου βιβλίο που θα βγει σε λίγο, ήταν δήλωση στον Der Spiegel και την έχουμε και στα γερμανικά. Λοιπόν, εκείνο που θέλω να πω, εκείνο που έκανα, ήταν αντί να προσαρμόσω τα παιδιά στο εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο ήταν αντιδημοκρατικό με τις δύο έννοιες που είπε ο Άγγελος, δηλαδή με την έννοια της αναπαραγωγής των κοινωνικών ανισοτήτων
όπου βλέπω ότι όλα αυτά τα παιδιά που δίνανε στους ψυχολόγους να τα εξετάσουν, οι ψυχολόγοι παίζανε το παιχνίδι του συστήματος και δίνανε άλλο. Αυτά τα παιδιά ήταν από χαμηλά κοινωνικομορφωτικά στρώματα και προσπάθησα εγώ και οι συνεργάτες μου εκ των άλλων να δημιουργήσω ρήγματα στο σύστημα και καταφέραμε να δημιουργήσουμε μεταξύ άλλων ένα πρόγραμμα αλφαβητισμού στο γυμνάσιο όπου τα παιδιά που είχαν επίπεδο πρώτης δημοτικού και ήταν στο γυμνάσιο που είναι σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες ένα 10-15% πρώτης ή δευτέρας δημοτικού, δηλαδή παρουσιάσαμε αυτό που λέμε λειτουργικός αναλφαβητισμός, τα κάναμε ένα πρόγραμμα αλφαβητισμού όπου τα βγάζαμε 9 από τις 35 περιόδους, τα ομαδοποιούσαμε και τους δίναμε 6 ώρες ελληνικά και 3 μαθηματικά με φοβερά. Και μετά τα εντάσσαμε, υπήρχε ένα πρόγραμμα ένταξης και στο τμήμα τους. Δεν τα ξεχωρίζαμε, δεν ήταν ειδική τάξη. Και αυτό το παρουσίασα, ήταν μέρος της διατριβής μου και είχαμε πολλές θετικές κριτικές. Οι ζώνες εκπαιδευτικής προτεραιότητας, τις οποίες προσπάθησα και εφαρμόστηκαν στην Κύπρο κατόπιν επίσκεψης στα βόρεια προάστια της Μασσαλίας και στο Παρίσι. Πάει να γυρίσει η γλώσσα μου στα γαλλικά, αλλά την κρατώ. Λοιπόν, εκεί καταφέραμε και δημιουργήσαμε τις ζώνες. Ξεκινήσαμε από δύο σχολεία, ένα στη Λευκοσία και ένα στη Λεμεσό, φτωχογειτονιές, όπου είπαμε θα βάλουμε το γυμνάσιο, τα δημοτικά που το τροφοδοτούν και τα νηπιαγωγεία που τροφοδοτούν τα δημοτικά. Και θα είναι μια μονάδα όπου ορίζαμε συντονιστές, ένα εκπαιδευτικό που έπαιρνε 2 μέρες από τις 5 που εργαζόταν, τις δευτεροβάθμιας και ένα εκπαιδευτικό της πρωτοβάθμιας, δουλεύανε μαζί και κάναμε συνεδρίες όπου έβλεπα το όνειρό μου να πραγματοποιείται, μιλώ συχνά για όνειρα, λοιπόν είμαι ονειροπαρμένος. Λοιπόν, τη διευθύντρια του νηπιαγωγείου με τον διευθυντή του δημοτικού και τον διευθυντή του γυμνασίου να κάθονται και να ενώνουν αυτό το ρήγμα που υπάρχει μεταξύ νηπιαγωγείου, δημοτικού γυμνασίου και να προσπαθούν να προτείνουν διάφορα προγράμματα. Τι προγράμματα? Το πρώτο που σας είπα είναι αυτή η κατάργηση μέσα από τη ΖΕΠ του διαχωρισμού του ρήγματος μεταξύ των διαφόρων μονάδων, δημοτικών γυμνάσιων, βαθμίδων της εκπαίδευσης. Και μετά ένα παράδειγμα προγράμματος ήταν, είχαμε σε ένα γυμνάσιο 10 παιδιά, αγόρια και κορίτσια, τα οποία είχαν πρόβλημα με τον νόμο και δεν μπορούσαν να προσαρμοστούν, έφευγαν από το σχολείο. Τι να κάνουμε, να τους πετάξουμε, να τους αφήσουμε στο έλεος του Θεού και των ανθρώπων? Λοιπόν, κάναμε ένα πρόγραμμα με μια καθηγήτρια τέχνης και πρακτικών γνώσεων που τους λέγαμε τότε. Κάναμε ένα ψηφιδωτό τείχου όλη τη χρονιά. Πηγαίνανε 4-5 ώρες τη βδομάδα και ασχολιόντουσαν, και αυτό τους κράτησε μέσα στο σχολείο. Μία μαθήτρια αυτού του γκρουπ, αυτής της ομάδας, λέει δεν μπορώ να πάω στο χορό των τελειοφύτων. Στο τέλος οι τελειοφύτοι του γυμνασίου κάνουν χορό και αγοράζουν τα κορίτσια από ωραία φορέματα. Λοιπόν, λέει δεν έχω λεφτά να αγοράσω φόρεμα. Της αγόρασε η δασκάλα, σαν τον Άγγελο, γιατί υπάρχουν και δάσκαλοι οι οποίοι δίνουν την ψυχή τους. Λέει δεν μπορώ να πάω πάλι, γιατί δεν ξέρω να τρώω με πιρούνι. Δεν ξέρω να τρώω με πιρούνι. Αυτό το παιδί θα μπορούσε να έχει χαρακτηριστεί από σοβαρούς ψυχολόγους και εκπαιδευτικούς ως
ένα παιδί με θέατη, ένα παιδί με μαθησιακές δυσκολίες και διαταραχές, ενώ τίποτα δεν είναι από αυτά. Λοιπόν, τέτοιου είδους προγράμματα είχαμε εφαρμόσει σε αυτά τα σχολεία. Όταν είδαν τα πρώτα αποτελέσματα, κάναμε έτοιμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πήραμε 11 εκατομμύρια. 11 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία τελειώσαμε τώρα και τελειώνουν και τα προγράμματα. Λοιπόν, και έφυγα και εγώ με τους συνεργάτες μου να μείνουν ορφανοί. Λοιπόν, και το σύστημα λέει, έφυγε ο Παπαδόπουλος που ήταν ενοχλητικός, τώρα θα πανεύθει τάξεις και ασφάλεια. Λοιπόν, τάξεις και ασφάλεια. Τέρμα τα όνειρα. Λοιπόν, θέλω να πω, η εμπειρία μου δείχνει ότι μέσα στο σύστημα δεν μπορούμε να επαναπαυθούμε και να πούμε «Α, το σύστημα, α, οι αρμόδιοι», όταν συνεργαστούμε και είμαστε αποφασισμένοι, μπορούμε να νικήσουμε το σύστημα, έστω και παροδικά. Πολλά παιδιά βοηθήθηκαν. Συμφωνήσαν και δεν. Λοιπόν, ας σταματήσω γιατί...